Γεια σας παιδιά. Σήμερα παίζουμε GTA 5. Είναι το πρώτο κανονικό gameplay. Και αυτή τη στιγμή παίζει ο αδερφός μου. Και απολαύστε το. Επίσης έχω να σας πω ότι έχουμε ανοίξει ένα καινούριο κανάλι με ένα φίλο μου και λέγεται PC Gamers. PC, όπως είναι ο υπολογιστής PC Gamers. Αυτό. Απολαύστε το gameplay. Επίσης θα κάνουμε και άλλα βιντεάκια τέτοια. Θα κάνουμε και άλλα βίντεο τέτοια με GTA 5 και άλλα παιχνίδια. So him and Tony can smoke crack and peace. Oh, I'm good. Haha, loco. Well, in that case, we might as well enjoy ourselves. Hey, look out for yourself, dog. Itu ya. Itu ya. Μπροστά σου ρε. Παιδιά, παίζει ο αδερφός μου, οπότε καταλαβαίνετε γιατί είναι λίγο τέτοιο. Ρε Νίκο, σταμάτα να βρίζεις. Μέσα εδώ πέρα. Ναι. Εξωγήινη είναι αυτή. Όχι, δεν είναι εξωγήινη αυτή. Πρόσεξε απλά που πας. Πολύ απλό. Ωραία. Γεια σου φίλε μου Πρέσι. Μαγκούλη μας κάνεις το μαγκα. Ναι, δεν μας κάνει. Εσύ, δεν μας κάνει, βλέπεις, δεν μας κάνει το μάγκα, απλά όπως λες εσύ. Απλά εσύ δεν οδηγάς καλά. Να οδηγήσω καλά. Όχι, όχι. Άι, μπράβο. Νίκο, σταμάτα. Ωραία. Συγκεντρώσου την αποστολή. Γιατί πώς να αποδανηθούν στη καμία ηλικία και να σε πλακώσει. Στρίβουμε. Ναι, Νίκο, πρόσεχε λίγο. Σπινιές Ω, να μην κάνεις πινιές γιατί θα χάσει την αποστολή. Άμα σου φύγει πιο μακριά θα χάσει την αποστολή. Ναι, πρόσεχε εδώ. και μετά παίρνουμε 2 αστεράκια. Α, ναι, τα 2 αστεράκια θα τα ξεφύγεις, Τι έχαμε. Πάντα. Εδώ. 2 Συγγνώμη που ακούγονται λίγο θόρυβοι, απλά δεν βρίσκω άλλο χρόνο, επειδή τραβάω σπίτι μου. Νίκο, τώρα η αστυνομία, πρόσεχε, φύγε, φύγε. Ξεφεύγω εύκολα από την αστυνομία. Μπάτσι, πού είναι. Μπροστά αστυνομία. Αστυνομία, στο μπίτι. Κάνει τα μάξι για αυτό. Κάντε πάλι. Πίσω να έχω μαρατοδία.
Δεξιά. Που μπήκα ρε φίλε τώρα. Δεξιά, δεξιά. Προχώρα. Δεν έχει. Προχώρα τώρα. Άντε ρε Νικό. Για ξέφυγε. Εσύ. Δεξιά. Κοίτα κάνει δυο σου. Πραγματικός εδώ. Θα... Sorry παιδιά, επειδή έκλεισε, δεν πειράζει. Έκλεισε ξαφνικά και το συνεχίζουμε τώρα. Και θα τα ενώσουμε σε μια εφαρμογή που κατεβάσαμε. Κάνε πάτα. Video Show λέγεται αυτή η εφαρμογή, για να ξέρετε. Είναι μια απλή εφαρμογή. Ωραία. Νίκο, σταμάτα. Πότε έχει φτάσει αυτός ρε. Προχώρα Νίκο. Παιδιά, επίσης ξέχασα να κάνω ένα outro. Ήθελα να σας πω, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε εγγραφή άμα θέλετε στο κανάλι μου. Και άμα σας άρεσε, κάντε και ένα like, άμα σας άρεσε. Ωραία, γεια σας παιδιά από μένα και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.